Είμαι Catherine Riley και είμαι συγγραφέας και εκπαιδευτικός. Βασικά δεν έχω ετοιμάσει τίποτα. Δεν ξέρω τι να πω. Σου είπα να ετοιμάσω κάτι και μου λες όχι. Δεν ξέρω τι να πω. Okay, try to be brave. You have so much to save. Take control of your own life. Right now, every mistake. Όταν μεγαλώνουμε και ζούμε σε μια κοινωνία που επικρατούν τόσα κοινωνικά στερεότυπα, ο φόβος πάντα μας καταβάλει. Η αλήθεια είναι ότι αισθανόμουν έτσι από μικρό παιδί, από 8-9 ετών. Ήξερα ότι είμαι μια γυναίκα. Και η αλήθεια είναι ότι λόγω του φόβου που ζούσα, την ανασφάλεια, δεν είχα κάνει ακόμα το βήμα να είμαι ο εαυτός μου. Πολλές φορές μου λένε οι μαθητές μου, κυρία, φοβόσαστε? Φοβόμουν ποια θα ήταν η αντίδραση του κόσμου, τι θα έλεγαν συγγενείς, φίλοι, οι γονείς μου, αν αποφάσιζα να είμαι ο εαυτός μου. Πολλές φορές δεν καταλαβαίνει ο άλλος τι θα πει να είσαι ο αληθινός σου εαυτός. Εγώ θυμάμαι μια συνάδελφός μου, η οποία δεν γνώριζε για μένα ότι είμαι τρανς γυναίκα. Και αφού το έμαθε, μου λέει, γιατί δεν πας σε έναν γιατρό, ή δεν πας σε έναν ψυχολόγο να σε βοηθήσει? Και λέω, να με βοηθήσει με τι? Να γίνεις ο εαυτός σου. Και λέω, μα είμαι ο εαυτός μου, είμαι η Catherine. Και στενοχωρíme καμιά φορά, επειδή πολλές φορές δεν καταλαβαίνουν τι θα πει να είσαι trans, τι θα πει να είσαι gay, ή lesbian, ή queer, ή οτιδήποτε. You only call me on the weekends when you're out and about, only chasing highs. You need me. He brings me flowers on a Tuesday. He gives me good loving, something that I never thought existed. Ένα από τα θέματα που αντιμετωπίζει μια τρανς γυναίκα στη σημερινή εποχή είναι πώς θα το αντιμετωπίσουν οι γνωστοί της, οι φίλοι της και οι συγγενείς της πριν τη μετάβαση και πώς θα αντιμετωπίζουν κάποιοι μετά, αφού τους πεις ότι είσαι μια τρανς γυναίκα. Το θέμα είναι ότι όσοι με γνώριζαν από πριν είχαν δυσκολία στην αρχή, αλλά μετά σιγά σιγά, αφού γνώρισαν τον αληθινό μου εαυτό, εκεί πλέον δέχτηκαν την Catherine. Οι γονείς μου, για παράδειγμα, είχαν κάποια δυσκολία στην αρχή, πάντα με αγαπούσανε, πάντα με στηρίζανε, αλλά φανταστείτε πόσο το έκρυβα μέσα μου. Ήταν ένα ψηλό σοκ για αυτούς. Αλλά το θέμα είναι ότι είναι στο πλευρό μου αυτή τη στιγμή και τους αγαπάω πάρα πολύ. Πλέον υπάρχει μεγαλύτερη αποδοχή, υπάρχει πιο πολύ αγάπη από ό,τι υπήρχε στο παρελθόν. Αυτό το οποίο πραγματικά μου έχει κάνει εντύπωση είναι ότι οι νέοι άνθρωποι είναι πάρα πολύ πιο ανοιχτοί. Και αυτό έχει βοηθήσει κάτι και το διαδίκτυο, κάτι έχει βοηθήσει τέλος πάντων και εκπαίδευση, επειδή μην ξεχνάμε ότι όλα έχουν να κάνουν με τη μόρφωση. Αν αναρωτιέστε ήταν εύκολη η μετάβαση, δεν θα έλεγα ότι ήταν εύκολη. Σίγουρα ήταν ενδιαφέρουσα. Άρχισα να γράφω τα πρώτα μου βιβλία, οι πρώτες μου εμπειρίες ως Catherine, η καθηγήτρια. Και αυτό που πάντα φοβόμουν ήταν τι θα έλεγα στους μαθητές μου. Που τελικά οι μαθητές μου ήταν αυτοί που με στηρίξανε πιο πολύ από όλους. Με τα δωράκια τους, την αγάπη τους, μες στην καθημερινότητά μας που με εμπιστεύονται και με στηρίζουνε. Κάθομαι και θυμάμαι την πρώτη στιγμή που έβαλα κραγιόν, την πρώτη στιγμή που φόρεσα τακούνι, την πρώτη στιγμή που βγήκα έξω. Δεν θα πω ότι ήμουνα θεά, ήμουνα χάλια. Δεν είχα μάθει καν να κάνω τέτοια πράγματα. Είχα πολύ κοντά μαλλιά τότε, είχα φορέσει περούκα και βγήκα έξω για να περπατήσω στα μαγαζιά της γειτονιάς μου. Και θυμάμαι τότε ότι φύσαγε ο αέρας μέσα στα μαλλιά μου, αυτά τα ψεύτικα μαλλιά τότε που φορούσα. Και ήμουν ελεύθερη, αισθάνθηκα υπέροχα. Και μην νομίζετε ότι ήταν όλα τέλεια στη ζωή μου. Έχει τύχει να βγω έξω με άντρα, ο οποίος δεν είχε καταλάβει ότι είμαι μια τρανς γυναίκα και θυμάμαι την ώρα που τρώγαμε και του το λέω, έγινε έξαλλος και τα έριξε όλα κάτω. Γκρέμισε τραπέζια, πιάτα, είχα τρελαθεί. Υπάρχουν όμως και καταπληκτικές στιγμές στη ζωή μου. Μια στιγμή που δεν την ξεχάσω ποτέ είναι όταν με φίλησε ο πρώτος μου έρωτας με πανσέλινο και ένα φιλί που κράτησε 10 λεπτά. Και μπορεί να αναρωτιόσαστε αν αξίζει όλη αυτή η ταλαιπώρια. Φυσικά και αξίζει. Επειδή θα κοιτάξω τον εαυτό μου στο καθρέφτη και είμαι περήφανη για αυτό που βλέπω. Επειδή βλέπω την Catherine, αυτή που ήθελα πάντα να είμαι. Πρέπει γενικά να κατανοήσουμε όλοι ότι μία ζωή έχουμε, είναι δικιά μας και ότι πρέπει να τη ζούμε στο έπακρο. Μου αρέσει πάρα πολύ να παίζω βίντεο παιχνίδια, μου αρέσει να παίζω online παιχνίδια μαζί τους, αρκεί να μην έχουν διαβάσματα.